Η μάνα μου να κοιτάει τα δικά της, που όταν ήταν στην ηλικία μου σουρτούκευε από εδώ και από εκεί. Γι' αυτό άλλωστε παντρεύτηκε στα 17. Τα ξέρω από τη θεία μου την Ούλα. Εγώ τον Αχμέντ τον αγαπώ και θα τον πάρω. Και ούτε που με νοιάζει τι θα πει ο κόσμος. Και δουλευταράς είναι, και κούκλος είναι, και απ' όλα. Και ας είναι και από το Ιράν, και ας είναι και από όπου θέλει. Εγώ είμαι δικιά του. Αχμέντ, Σιντέζη, ίσον λαβ. Τέλος. Μάλιστα. Η Φαντή, παιδί μου, τι να πω για αυτή την έκθεση. Μένω για άλλη μια φορά άναυδη. Γιατί, κυρία? Γιατί το θέμα μας ήταν ο ρατσισμός, όχι Μάνος και ο Αχμέτ. Και εγώ έγραψα για τη μάνα μου που είναι ρατσίστρια και δεν θέλει τον Αχμέτ. Ναι, και την περασμένη εβδομάδα το θέμα μας ήταν το περιβάλλον, πάλι για τη Μάνος και τον Αχμέτ μας έγραψες. Λαζάρου, τι έπαθες πάλι? Συγκινήθηκα, κυρία. Με τι πράγμα? Από την έκθεση της συμμαθητρίας μου. Ποιανής? Τη Συφαντή. Γιατί περιέγραψε τον έρωτα δύο ανθρώπων που μπορεί να τους χωρίσουν πολλά και να είναι τόσο διαφορετικοί, αλλά... Ταιριάζουν οι οροσκόποι τους. Όχι. Αγαπιούνται. Δυστυχώς. Έξω. Έξω όλοι. Όλοι. Και πέστε στον Κρασά, μην τολμήσει και δει μέσα. Γιατί και την άλλη ώρα μαζί έχουμε μάθημα. Γρήγορα, γρήγορα. Έλα. Έλα, γρήγορα. Λαζάρ, δεν άκουσες? Θα μείνω μέσα, κυρία. Πάλι Φουκιδίδη θα διαβάσεις, τον κάθεσαι σήμερα. Όχι. Τώρα θα διαβάσω Αμάντα Μπράουνινγκ. Όριμο πάθος. Όριμο πάθος. Για φέρ' το εδώ να δω. Τι είναι αυτό? Άρλικιν διαβάζεις, Λαζάρου. Διαγώνισμα όμως έχετε αύριο. Είναι πολύ ωραίο, κυρία. Να δεις τι ωραίο που θα είναι το διαγώνισμα. 3 κεφάλαια, 15 ερωτήσεις. Μιλάει για τον έρωτα ανάμεσα στον Τζόναθαν. Ένα νεαρό με σπινθυροβόλα. Αυτιά! Όχι μάτια. Α. Και σε μια δασκαλά πιάνου την Κάθη. Μια γοητευτική γυναίκα με πολλά ερωτικά τραύματα από το παρελθόν που για να τα ξεπεράσει κάνει φυσιοθεραπεία. Αφήνεται στην αγκαλιά του νεαρού Τζόναθαν. Λαζάρου, για το Βενιζέλο και το ελληνοτουρκικό σύμφωνο γράφει τίποτα? Πώς εκεί που διάβασα όχι. Γιατί εγώ για αυτά θα σας ρωτήσω αύριο. Γνωρίζονται στο τρένο. Όταν κάποιος απρόσεκτος σπρώχνει την Κάθη. Και την κάνει κατά κάθου. Και αυτή πέφτει στην αγκαλιά του νεαρού Τζόναθαν. Λαζάρου, πιάσε πάλι το Θουκυδίδη και ας μην καταλαβαίνεις τίποτα. Τουλάχιστον εκεί έχει ιστορικά γεγονότα. Αυτά που λες εσύ δεν γίνονται. Γιατί, κυρία Τόκα, εγώ πιστεύω ότι γίνονται. Δεν γίνονται. Γίνονται. Δεν γίνονται. Τι κάνετε? Εσύ τι κάνεις εδώ? Πρέπει να πάμε στο σπίτι. Καταστραφήκαμε. Γιατί? Η πυροσβεστική τα έκανε μουσκεμα. Πάμε να φύγουμε. Αν δεν μπορώ, έχω άλλη μια ώρα μάθημα. Τι λες, παιδί μου, εδώ κι εγώ είμαστε. Αυτό μαζί μας θα έρθει. Ξεγόλα, παιδί μου, από πάνω μου. Έλα, πάμε και στα εξηγώ στον δρόμο. Κυρία Κατσίκη, αφήστε με να γίνω Τζόναθαν.